Καλώς τους, καλώς τους. Γιατί δεν περνάτε μέσα? Τι περιμένετε εκεί? Δεν θέλαμε να ενοχλήσουμε. Τι να ενοχλήσετε που μου φέρεις και τον φίλο μου? Πώς σε λένε? Στέφανο. Και τον βουβό μου Στέλιο. Του σύστησε και τον μπαμπά. Μπράβο. Περάστε, περάστε. Εγώ είμαι ο Πάτερ Παΐσιος. Το ξέρω. Τι λες ρε Στέφανε? Άντε, αφού το ξέρεις θα σε κεράσω ένα λουκούμι. Όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω. Τι λες? Δεν θες λουκούμι, δεν σ' αρέσουν? Όχι, μ' αρέσουν, αλλά έχω ένα πρόβλημα και δεν κάνω να τρώω γλυκά. Έκανε ξαφνικά ψηλό ζάχαρο και έχασε την όρασή του. Δεν βλέπω γέροντα. Δεν μπορώ να σας δω. Ναι, αλλά μπορούμε να είμαστε φίλοι. Δεν μπορούμε? Ναι. Και δεν μου λες βρε Στέφανε, έχεις αδέλφια? Ναι, τον Χρήστο και τη Μαρία. Μπράβο. Παίζετε? Ναι. Πριν μου άρεσε το τρέξιμο. Πήγαινα και στις αγώνες. Μου άρεσε και πάρα πολύ μπάλα. Τώρα κάθομαι και βλέπω τους φίλους μου. Θέλω να πω, τους νιώθω. Τους ακούω. Και ξέρω από τις φωνές τους τι κάνουν, που πάνε και που πάει η μπάλα. Έτσι, μπράβο. Δεν το βάζουμε κάτω. Με το σχολείο τι γίνεται? Όλα καλά. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή δασκάλα, την κυρία Σοφία. Να κάνετε μια προσευχή σας παρακαλώ, να τη βοηθήσει ο Θεός. Γιατί πέθανε ο άντρας της και είναι πολύ λυπημένη. Θα κάνω, Στέφανε. Θα κάνω. Σε σένα. Τι θες να κάνει ο Θεός? Να με βοηθάει να είμαι καλό παιδί. Βλέπω. Βλέπω, μπαμπά, βλέπω. Παππούλη, είσαι εσύ. Σε είδα στον ύπνο μου. Είσαι εσύ. Σήκω πάνω. Σήκω. Το Χριστό μας να ευχαριστήσεις. Ναι, Πάτερ. Ναι. Στέφανε, δεν έχω μπάλα. Τι λες, τρέχουμε ως εκεί απάνω? Ναι. Με το 1, με το 2, με το 3.